πάμε με το group. Προσοχή, τι μονοήμερες κλείνεται. Ίσως ήταν λάθος η επιλογή. Buenos días, Demosthenis. Buenos días, muchas gracias. Muchas gracias. Buenos días, buenos días. Buenos días, hermano. Buenos días, hermano. ¿Cómo estás? Ξεκινάει η βλογκάρα, bro, ετοιμάσου. Vamos! Vamos, Ισπάνια! Σου! Δημοσθένη, παρουσιά σου. Welcome, bro. Welcome. Έχουμε φτάσει εδώ στο αεροδρόμιο της Μαδρίτης. Ετοιμαζόμαστε να βγει η μεταγραφή που όλοι περιμένουμε σε 1 λεπτό. Για ποια ομάδα, ρε? Στην Change the Sequence. Η μεταγραφή καταφτάνει. Κατέφτασε καινούργια μας μεταγραφή. Αλέξανδρε, μία δήλωση, σε παρακαλώ. Δώσε μας μία δήλωση, σε παρακαλώ. Πώς αισθάνεσαι που φτάσατε στην ομάδα? Muy bien, como petapeles, llamapeles. Μόλις φτάσαμε. Ρε, αναπνέουμε αέρα Μαδρίτης, ρε. Μπρο, μου μυρίζει και μια σκατίνα. Στο mic, τι κάνεις στο mic? Τον καλωσορίζω στο CTS Crew. CTS Crew. Πώς νιώθεις, αγόρι μου? Μόλις κάσαμε εδώ, μαγαζάρα, μπραντσα και πρωινάκι. Δεν θα ζητήσει λεφτά, ρε μαλάκα. Θα σου ζητήσει ό,τι λεφτά. Τι δώσεις, μπρο? Πρώτα μας το δώσει. Όπα, μπρο, όπα. Όχι, no. Τι είναι κάτι άλλο? Κρατάμε την πόλη μας καθαρή. Οπ, τι έχουμε εδώ? Τι γίνεται, μαγκές? Έχουμε εδώ vlogging team. Έλα το vlogging team εδώ. Vlogging team. Στα στενά της Μαδρίτης. Λοιπόν, έχουμε φάει, έχουμε κάνει τη βόλτα μας. Έχουμε πεθάνει στην κούραση. Dale, Επιτέλους το... dale. Θα ξαπλώσουμε κάπου, ρε. Μπρο, επιτέλους πάμε σπίτι, φίλε. Εδώ μένουμε σε ωραία περιοχή. Εδώ είναι οι γειτονιές της Μαδρίτης, οι οποίες δεν φαίνονται πραγματικά. Πότε θα μας κλέψουνε, πιστεύετε? Το βράδυ. Το βράδυ. Ναι, χαλαρά. Με το που βγούμε από το σπίτι. Στημένο. Έτσι μαχαίρε. Γρά. Καλώς ήρθατε στην ευόλη κατοικία μας. Ωραία, Αλφόνσο. Sí, Alfonso. Alfonso, ¿cuál tengo yo esa por? Real. Welcome to our apartment. Τα πράγματά μας είναι εκεί, Μάκης. Λοιπόν, αυτό είναι εδώ. Τα 2 κρεβάτια, κουζινούλα. Το μπάνιο είναι στην πένα. Το δωματιάκι που φυσικά είμαι εδώ πέρα. Στην πένα είμαστε, μπρο. Τι vibes είναι αυτά, φίλε? Λοιπόν, θα σας μεταφέρουμε τα vibes της Μαδρίτης. Δείτε εδώ τι ωραία που είναι, ρε φίλε. Ωραία, φίλε. Μπρο, είναι άλλη φάση, άλλη φάση, Πάρω, άλλη φάση, άλλη φάση, Τι λένε τούπαν. Ψάρω γνώμη για το άγαλμα, μες στη μέση. Δεν το έχω παρατηρήσει. Μπρο, δεν σταματάνε οι πλατείες, ρε μαλάκα, παντού πλατείες έτσι. Ναι ρε, είναι απίστευτα. Τάκος. Εδώ, μπρο, στο τίκι τάκος είναι γλώσσα μπίφτη, γλώσσα χοιρινού εδώ, φίλε. Όχι χοιρινό τώρα, το beef, μοσχαρίσιο είναι. Γλώσσα μοσχαριού εδώ, μπρο. Εντάξει ρε φίλε, μια χαλαρή βόλτα Μαδρίτη θα βγω το Σάββατο το βράδυ. Χαλαρά εδώ. Δεν θα έχει κόσμο, μου είπανε. Δεν θα είναι ωραία, μου είπανε. Χαλαρά θα είναι, μου είπανε. Όχι ρε! Ωραία, πήγαμε. Έλα. Βάλε το Στο βίντεο και άνοιξε μες στο κλαμπ. Λοιπόν, εδώ το βίντεο κλείνει. Και τώρα σε 3-2-1 θα πούμε στο κλαμπ 3-2-1, παπ. Τρομερή επιστροφή μετά από το καλύτερο κλαμπ της Μαδρίτης. Σόφιοι, φίλε, πτώμα. Είμαστε σερί, 2 μέρες σερί παίζει να είμαστε.
The next day. Απίστευτες καλημέρες από Μαδρίτη. Αλλά Μαδρίτη. Δεύτερη μέρα, vamos Μαδρίτ! Πάμε και η μέρα ξεκινάει με Μπερναμπέου. Πάμε να σκάσουμε στο Μπερναμπέου. Στο γήπεδο της δεύτερης καλύτερης ομάδας του κόσμου. Είμαστε έτοιμοι να αντικρίσουμε Μπερναμπέου για πρώτη φορά στη ζωή μας. Μαλάκα. Όπου φαίνεται ήδη τεράστιο. Μαλάκα είναι σάπιο. Όπου είναι σάπιο, φίλε. Τι γήπεδο είναι αυτό. Ήρθαμε την καλύτερη περίοδο. Μπερναμπέου δεξιά. Tienda oficial. Πρώτη γηπεδάρα είναι αυτή, ρε. Πω. Φίλε, τι γηπεδάρα είναι αυτή. Πω, δες εδώ ασχήμια παρά. Επειδή όμως απ' έξω παρά είναι άσχημο, έχουμε κλείσει tour και πάμε να μπούμε μέσα. Το hype είναι τεράστιο. Εδώ βλέπουμε το hype αντικατοπτρισμένο στη φάτα του Αλεξάνδρου. Πάμε λίγο. Και εδώ βλέπουμε τα κύπελα του Ζουλού. Το φετινό εδώ, κάτσε λίγο φίλος. Το φετινό, το Παρίσι 2022. Και όπως θα σας είπα, μπρο. Μπρο, αυτό δεν το ήξερα. Μαρσέη. Το ξέρατε, άμα το ξέρατε στα comments θα το σχολιάσετε. Μετά ήταν έτσι. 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 Η στιγμή που όλοι περιμέναμε, ήρθε η ώρα να δούμε το γήπεδο. Μπρο, ήρθε να δούμε το γήπεδο. Μαλάκα. Όχι ρε μπρο. Εδώ μια βολτίτσα στον Μπερναμπέου. Εδώ φτιάχνουν τα γκαζόνια, τα στρώνουνε. Τι σκέφτεσαι? Πώς είναι να απλώνεις όλο το χώμα πριν βάλουν το γρασίδι? Ωραία δουλειά. Πέτρας. Εδώ θα απλώνει το γρασίδι. Δώσε λίγο γρασίδι, αδερφέ. Ωραίο το γηπεδάκι της Real, αλλά σαν καπνού δεν παίζει να υπάρχει. Εδώ στην boutique τώρα. Κουμάτα στα Five Guys. Οι CTS Μπράβο, απορροφάει. θέλουν να ξεκουραστούνε. Ωραία η Μαδρίτη. Αυτό εδώ τι μετά είναι? Πώς λέγεται το πάρκο, Ρέτιρο. Μόλις φτάσαμε στο Ρέτιρο. Βρισκόμαστε στο Ρέτιρο. Νίκος, Άλεξ. Εδώ άραγμα. Τάνας μου το έχεις κάνει πολλές φορές. The next day. Η προηγούμενη μέρα έληξε πολύ απότομα. Εδώ το κρου. Όταν πηγαίνετε διακοπές, μην περιορίζετε τον εαυτό σας από το να κοιμάται. Ξιαπλώσαμε, Ξαπλώσαμε. σβήσαμε
Και ήταν απίστευτο ρε φίλε. Αρχίσαμε το 10ωρο ύπνο. Πάσαμε ένα βράδυ στη Μαδρίτη, αλλά κοιμηθήκαμε το 10ωρο. Ο καλύτερος ύπνος στη Μαδρίτη. Πού είναι το μηχανάκι σου ρε μαγκά μου? Δώσε γκάζ μωρέ ανάπηρη. Δώσε. Για πες που πάμε. Πού πάμε? Εγώ Λέδο. Είμαστε τελευταία σειρά στη Γαλαρία. Γιατί οι Ισπανοί είναι κότες. Μπήκαμε στο πούλμαν και φύγαμε για το Λέδο. Φτάσαμε το Λέδο, πρώτη στάση. Εδώ πέρα. Εδώ τα backstage. Pop-up. Πάρω, σε κυρίζω υπότιτλο. Αλφόνσο, θα στο κάνω δώρο για το κακό σπίτι που μας έδωσε. Ωραία Αλφόνσο. Sí, Αλφόνσο. Αναλάβαμε το tour. Αναλάβαμε το group. Θα τους κάνουμε ένα tour στο Τολέδο, The Beautiful City. Θα τους εξηγήσουμε τι έτσι το Λέδο. Σε έχουμε βρίξει στα αρχίδια στο λεφάρι. Περιμένουμε το group μας. Πάνε σαν ζώα. Μάμου! Λοιπόν, στη μονοήμερη είμαστε στο Τολέδο, έχουμε μπλέξει με Τα καπί, μπρο. μέση ηλικία είναι 60 συν, φίλε, δεν υπάρχει. Προσοχή, τι μονοήμερες κλείνετε και πού κλείνετε τα tour σας. Τατού. Τα tour σας. Σωστή. Πω, θα χυστεί απάνω της. Με έχει δει που βγάζω. Για να δούμε, τι τρως. Λίγο ζαμπονάκι. Ζαμπονάκι, τσορίθο. Τι είναι? Τσορίθο, σαλάμι. Ρε μπρο, ό,τι και να είναι βρωμάει. Ωραία, δοκίμασε. Όχι μπρο, ξινό. Εδώ τσιμπάμε traditional φαγητό. Χαμόν, σαντουιτσάκι. Έλα ο καλύτερος φούρνος του Τολέδο, μου φτιάξε κρουασάν σοκολάτα. Τσαπάκι. Πού? Πω μπρο, αυτό κι αν θα έχει ζάχαρη. Έλληνες! Πού είναι οι Έλληνες? Where are you my friends? Λοιπόν, έχουμε κλείσει μια πολύ απρόβλεπτη δραστηριότητα. Τι κλείσαμε. Πολύ απρόβλεπτη. Τι βλέπω μπροστά μου αυτή τη στιγμή. Ίσως ήταν λάθος η επιλογή. Πάω πρώτος γιατί όσο το σκέφτομαι θα χειροτερεύει, μπρο. Εδώ συμπληρώνουμε τη φόρμα για να μην πεθάνουμε. Ή για το αν πεθάνουμε. Ή για το αν πεθάνουμε, σου στέλνω λεφτά, πατέρα. Εδώ, το team. Vamos, μαλάκα, πώς είμαι έτσι, φίλε. Are we ready? Ah, no, don't give me this. Ψάρο πρώτος, χεσμένος. Έτοιμο να πέρασε όλη τη γέφυρα. Έφυγες! Ένας προς τον θάνατο. Εδώ. Επόμενο θύμα. Δείτε εδώ που πετάμε. Έφυγες! Έφυγες! Ομορφίες like beautiful. Όμορφο. Μάγκες, είμαι έτοιμος να πεθάνω. Είμαι έτοιμος να πεθάνω, να αντικρίσω το θάνατο. Έτοιμος να πεθάνω, το κενό είναι εδώ!
Δες τον. Ωραία, μπρο. Ναι, όταν πήγες που ήταν απ' όλα. Ναι. Αλλά όταν ήρθαν εκεί πάνω ήταν σχέσιμο. Μπρο, Κρατάει το... στην αρχή το κοίταξα και απλώς έφυγα, δηλαδή δεν το σκέφτηκα καν αλλιώς. Από εδώ πηδήξαμε, πάμε λίγο. Ξέρεις τι λέω. Εντάξει, τώρα θα κοπεί. Είναι αυτό ρε μπρο. Μα λέγαμε... Άμα δεν θες το εγώ. Τουλάχιστον δεν ψωνείς με καλαμπόκι μάλλον. Για φάσα. Με καλαμάρι. Λέω το γάμος. Εδώ στα στενά του Τολέδο, οι τολεδιανοί ντόπιοι θα μας εξηγήσουν τι σημαίνουν αυτά εδώ. Αυτά εδώ τι σημαίνουν, κύριε? Θα σας εξηγήσω όμως. Αυτό εδώ πέρα το σηματάκι δηλώνει την ειρήνη που επικρατεί στο Τολέδο ανάμεσα στις τρεις φυλές, τους χριστιανούς, τους Εβραίους και τους Άραβες, που το 1800, τη δεκαετία, τους αιώνες του 1800 και 1900, ελάτε κι εσείς στη... Τι θέλετε? Καλησπέρα, κύριε. Καλησπέρα. Θέλετε να αγοράσετε κάτι από το μαγαζί? Με μια λέξη, πώς φάνηκε το Τολέδο? Estoy guapo. Bueno. Και μετά από το Τολέδο σκάσαμε εδώ πέρα, χαλαρά στη Μαδρίτη πάλι, πάντα. Κοίτα εδώ πως είναι, μπρο. Κοίτα εδώ, ρε, μπρο. Τελευταία βόλτα στη Μαδρίτη, βραδάκι εδώ, έχει νυχτώσει. Τελευταία Εδώ το βολτίτσα. Είπαμε να κάνουμε ένα βλογκάκι για Εδώ. σας. Λίγο thrifting εδώ πέρα. Τώρα βγαίνουμε στον κεντρικό δρόμο, πώς λέγεται, Grand Via. Τώρα δείτε εδώ κτίρια. Λοιπόν, here you can see the buildings. Over here, look at this. Άλλη φάση τελείως, κάτσε να γυρίσω λίγο η κάμερα. Εδώ, κλασικά όλος ο κόσμος έξω. Κλασικά κάποιος θα τρέχει. Τρέχα. Τρέχει. Παράδεισο. Αύριο βλογκάκι από τρένο Βαρκελόνη, ετοιμαστείτε. Πάμε για τρελό tour με...